Ευρωπαϊκό Δικαστήριο κατά τη συμφωνία των Πρεσπών, Παύλο, και φαίνεται ότι δικαιώθηκε. Θες να μας το εξηγήσεις? Καλημέρα. Καλημέρα. Προσπαθούμε λίγο εδώ πέρα να βοηθήσουμε και με την ομπρέλα, διότι άρχισε να βρέχει. Είναι μια μέρα κρίσιμη σήμερα, διότι έρχεται και στη Βουλή. Όχι, κανένα πρόβλημα εδώ. Έρχεται στη Βουλή λοιπόν σήμερα στις 2 η ώρα η συμφωνία των Πρεσπών προς ψήφιση. Είναι μια δύσκολη μέρα. Δίπλα μου έχω την κυρία Κλιαρά, την Κική την Κλιαρά. Εσείς ως πολίτης προσφύγατε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και δικαιωθήκατε κατά τη συμφωνία των Πρεσπών. Εγώ προσέφυγα ως μάνα Ελληνίδα Μακεδόνης, ως απλός πολίτης. Και το τονίζω το μάνα, που είμαι και μικρής αιτικής καταγωγής, μεγάλωσα με τον καημό της γιαγιάς μου που έχω στην πατρίδα και λόγω των σπουδών. Είχα λοιπόν αυτήν όλη την ευαισθητοποίηση και λόγω της υπόλοιπης οικογένειάς μου, γιατί είμαι απόγονος του καπετάν Τρομάρα και ο πατέρας μου έχει και πολεμικό σταυρό αλφα τάξης, δεν μπορούσα να δεχθώ και να καταλάβω πώς είναι δυνατόν να ονομάζεται ένα κράτος, μια ψευδεπίγραφη κρατική οντότητα που αποτελείται από ετερόκλητες εθνότητες, Αλβανών και Σλάβων. Και τι κάνατε λοιπόν, κυρία Κλιαρά? Προσέφυγα λοιπόν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και η δικαίωση ήρθε. Αφορά πριν πόσο καιρό την παραβίαση της συνθήκης. Ορίστε. Πριν πόσο καιρό έγινε η προσφυγή? Η αρχική προσφυγή έγινε τον Ιούνιο και ακολούθησε και τον Οκτώβριο. Και κερδίσατε, κυρία Κλιαρά, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εδώ μιλάμε για ανατροπή της συμφωνίας. Επαναλαμβάνετε λίγο. Λέω, αν έχει συμβεί αυτό που λέτε τώρα, έχετε κερδίσει εσείς στο δικαστήριο? Ναι. Βεβαίως, και μάλιστα παραβιάζει, ακούστε με λίγο γιατί βρέχει κιόλα. Εκτός ότι παραβιάζεται, μ' ακούτε, παραβιάζεται η συνθήκη του Βουκουρεστίου του 1913 που καθίσταται επικίνδυνο γιατί θα γίνει η αρχή για παραβιάση εθνικών συνθήκων. Εμένα αυτό περισσότερο που με ενδιαφέρει είναι το ότι δικαιωθήκαμε στην παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων κατά το άρθρο 9 και 10 του ΕΣΔΑ και το άρθρο 12 του Ελληνικού Συντάγματος. Που σημαίνει ότι εγώ. Τι κάνουμε, κυρία Κλιαρά, από εδώ και πέρα? Καταρρέει η συμφωνία των Πρεσπών, τι κάνουμε? Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι πολιτικός παράγων να καταργήσω μια απόφαση. Εγώ απλά σας μεταφέρω απόφαση Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Ναι, τι γράφει αυτή η απόφαση, κυρία Κλιαρά? Τι γράφει αυτή η απόφαση τώρα? Ορίστε. Δηλαδή? Τι γράφει η απόφαση? Τι γράφει αυτή η απόφαση, σας ρωτάει η Μαριάννα. Σας λέω αυτό το πράγμα, ότι δεν παραβιάζεται το ανθρώπινο δικαίωμα. Την έχετε στα χέρια σας αυτή την απόφαση? Ξαναπείτε το. Έχετε στα χέρια σας αυτή την απόφαση, κυρία Κλιαρά? Βεβαίως και μάλιστα να σας πω κάτι ενισχυτικό. Και το Αυστραλιανό Ινστιτούτο Μακεδονικών Σπουδών προσέφηκε στο αντίστοιχο Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων της Οκεανίας και εκεί κατοχυρώθηκε ο όρος Μακεδόνη Σονέλη. Αυτό, κυρία Κλιαρά, κρατάτε στα χέρια σας μία βόμβα αυτή τη στιγμή, έτοιμη να ενεργοποιηθεί. Μ' ακούτε λίγο? Βεβαίως. Μ' ακούτε λίγο? Ελάτε. Εγώ καλώ όλες τις συλλογικότητες που ασχολούνται με τα ανθρώπινα δικαιώματα να δουν και αυτό το δικαίωμα, ότι εμείς πλέον ως Μακεδόνες δεν θα έχουμε το δικαίωμα να αυτοπροσδιοριζόμαστε, γιατί θα υπάρχει μια κρατική οντότητα που θα ονομάζεται Βόρεια Μακεδονία, αλλά εμείς θα είμαστε μια απλή περιφέρεια. Δώστε την απόφαση λοιπόν στον κύριο Σαρόγλου για να τη διερευνήσουμε και να τη διαβάσουμε, γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο, κυρία Κλιαρά. Ελάτε. Και τελευταία κουβέντα, ένα ακόμα σημείο. Και κάτι ακόμα. Στη συμφωνία αυτή δίνεται το δικαίωμα σε ένα κράτος να επεμβαίνει στο δικαίωμα των Ελλήνων, των Μακεδόνων συγκεκριμένα, στο δικαίωμα του συνεταιρίζεσθε, είναι το άρθρο 12 και της ελεύθερης έκφρασης τους. Λοιπόν, αυτό είναι παραδείγμα. Κυρία Κλιαρά, κλείνουμε εδώ. Πάρα πολύ. Κλείνουμε εδώ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που μας είπατε σήμερα και πρέπει να αξιοποιηθεί. Σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, Παύλο. Σας ευχαριστώ που μου δίνετε το βήμα. Βεβαίως, υποχρέωσή μας. Καλημέρα.